Δυστυχώς είναι από τα πιο σημαντικά προβλήματα στον 21ο αιώνα. Στην Ελλάδα το 30% εφήβων και παιδιών είναι υπέρβαρα και παχύστατα. Δηλαδή, αν θέλουμε να μιλήσουμε λίγο πιο ξεκάθαρα, 1 στα 3 παιδιά. Δυστυχώς το ποσοστό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Κατέχουμε τις πρώτες θέσεις στην παιδική παχυσαρκία στην Ευρώπη. Την τρίτη θέση συγκεκριμένα. Φυσικά στην Αμερική τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα, το γνωρίζετε. Έμαθα κιόλας από το Διευθυντή Γυμναστής ότι κάποιοι ανήκετε σε κάποιο project σχετικά με την παχυσαρκία, οπότε θα έχετε μπει λίγο στο νόημα και θα έχετε περισσότερες απορίες στα συγκεκριμένα παιδιά. Προχωρήσουμε. Δείκτης μάσας σώματος και παχυσαρκίας. Τι είναι? Θα δούμε τις αιτίες, τις συνέπειες, πού οδηγεί αυτή η κατάσταση. Θα δούμε κάποιες συστάσεις που θα σας δώσω σχετικά με το διατροφικό κομμάτι αλλά και με το κομμάτι της άσκησης. Ό,τι απορία έχετε, εννοείται, ρωτάτε. Δεν μου αρέσει να κάνω μονόλογο, θα κάνουμε συζήτηση. Έχω βάλει βιντεάκια. Πάμε λίγο να ξεκινήσουμε. Παιδική παχυσαρκία και γενικά παχυσαρκία διατροφή, αλλά κάποιες συνήθειες κακές ή κάποιες επιλογές που κάνετε, σωστά, που είτε έχουν αυξημένες σε λιπαρά, είτε είναι θερμιδογόνες, είτε δεν σας δίνουν τα θρεπτικά συστατικά που παίρνει για την ηλικία σας. Πες μου. Κάποιο πρόβλημα στο θηροειδή? Ναι, ορμονολογικές διαταραχές σίγουρα, αλλά δεν είναι από τα πρώτα, οι πρώτες αιτίες. Σίγουρα όμως παίζει ρόλο, ναι. Βασικό. Από τα βασικότερα. Συνήθως λέμε ότι το βασικότερο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δίνει ότι είναι η κακή διατροφή και η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας, φυσικής άσκησης. Πες μου. Σωστό, σύγχρονο τρόπο ζωής. Σωστή. Άλλος, πίσω, πες μου. Λόγω των συναισθημάτων του. Πώς? Των συναισθημάτων. Οι διαταραχές στη συναισθηματική ζωή παίζουν ρόλο στο τι θα επιλέξουμε να φάμε ή πώς θα διαμορφώσουμε το πρόγραμμά μας, αν θα βάλω άσκηση μέσα ή όχι, ή απλά θα κάτσω στον καναπέ μου και θα παραμείνω εκεί. Άλλος από εδώ, πες μου. Σωστό, ένα 10% παίζει σημαντικό ρόλο. Εδώ. Να σας πω μόνο ότι ένα παιδί το οποίο έχει 2 γονείς παχύσαρκους στο σπίτι έχει 30% πιθανότητες να γίνει το ίδιο παχύσαρκο από ένα άλλο που οι γονείς του έχουν το φυσιολογικό για την ηλικία και το ύψος του βάρους. Οι πιθανότητες σας. Στην ακτοπία όπως μπισκότα, σοκολάτες, πατατάκια, ναι μην σας δίνουν ενέργεια, αλλά αυτή η ενέργεια είναι περιστασιακή και σας κάνουν να πεινάτε πάλι γρήγορα. Για το λόγο ότι δεν έχουν θρεπτικά συστατικά, έχουν μόνο θερμίδες οι οποίες είναι βασισμένοι σε κορεσμένα λιπαρά. Σωματική δραστηριότητα από τους βασικότερους λόγους της παιδικής και εφηβικής παχυσαρκίας, έλλειψη φυσικής άσκησης. Θα δείτε και ένα βιντεάκι με το οποίο θα κλείσω και θέλω να το σκεφτείτε και να προβληματιστείτε από αυτό. Κάτσε να πάω, αλλά μην χαλάσει. Ωραία. Πού οδηγεί? Εδώ θέλω λίγο να σας τρομάξω, αλλά με την καλή την έννοια που λέμε. Συνήθως η συσχέτιση είναι η εξής. Όταν έχουμε παιδιά τα οποία είναι παχύσαρκα ή υπέρβαρα στην παιδική ή εφηβική ηλικία τους, συνήθως και στην ενήλικη ζωή τους θα συνεχίσουν να έχουν αυξημένο σωματικό βάρος, δυστυχώς. Κάποια προβλήματα τα οποία είναι παθολογικά και τα συναντάτε. Σοκολάτας, βανίλιας ή άλλου φρούτου ή μηχανής. Κάποιες επιλογές που μπορείτε να κάνετε το απόγευμα ή το καλοκαίρι όταν θα επιλέξετε ένα παγωτό. Γιατί να πάρετε έξτρα φρούτες ή γιατί να μην επιλέξετε κάτι που να είναι πιο υγιεινό για εσάς. Πάμε στον πρώτο. Χέρια, να δω για το πρώτο. Βανίλιας ή άλλου φρούτου. Το τρίτο. Το τρίτο, κλείσαμε. Σωστά, το παγωτό έχει γύρω στις 200 θερμίδες παραπάνω, για 100 γραμμάρια μιλάω, δηλαδή λίγο περισσότερα από μία μπάλα, σε σχέση με τα άλλα παγωτά που σας έχω εκεί. Λοιπόν, εδώ θέλω λίγο να το συζητήσουμε και να σκεφτούμε. Πάμε να δούμε λίγο.
Πολλές φορές λέμε ότι επιλέγουμε μια σαλάτα επειδή είναι ένα πιο υγιεινό γεύμα. Έχετε φαντάζομαι δει σαλάτα του σεφ, σαλάτα του επιλέγει λιγότερο, κριτική. Μιλάω για περισσότερες θερμίδες, έτσι. Ωραία. Η πρώτη και πάλι, σωστή και τώρα. Στο φαγητό που θα φάει ένα παιδάκι 6 χρονών, το φαγητό που θα φάει ένας έγκος 15, συνήθως είναι η ίδια ποσότητα. Ο ένας λέει με τον άλλο, εγώ γιατί έβαλα λιγότερο, εγώ γιατί έβαλα περισσότερο. Γιατί η ηλικία σου είναι να φας τόσο. Δεν είναι να φας όσο ένας ενήλικας 35 και 40 ετών. Οκ. Και αν βλέπετε ότι συμβαίνει αυτό, το σημειώνετε, τους το λέτε. Σχολικό περιβάλλον. Δουλέψει. Στο σχολείο περνάς. Πες, τι κάνω, υπάρχει μαγικό.